Πω, θέλω κάτι να πιω ρε φίλε, να μας κεράσει κάτι το venue για, για τη σκληρή δουλειά που κάνω. Θα κεράσω εγώ κάτι μετά. Κάτσε, πρέπει να πάω εδώ. Ένα ωραίο Red Bull. Γιατί τα Kel δεν έχουν ωραία γεύση. Δεν σ' άρεσε. Το Red Bull είναι πολύ πιο ωραίο, κατά τη γνώμη μου. Άμα έχεις λεφτά, φέρε Kel. Λοιπόν. Game 1. Έλκος. Εναντίον Megalex. Έλκος. Λοιπόν, πες, στατιστικά μιλώντας, με αντικειμενικούς αριθμούς. Παίζει πόσες πιθανότητες και ο Megalex θα το πάρει. Ο Megalex το έχει πάρει game. Ποτέ. Ποτέ. Δεν το έχει πάρει game. Ποτέ. Ω, μη τζίμα λέει. Κάτσε άμα λέω είναι σέμπλ. Γι' αυτό μιλάω για αριθμούς. Θα είναι πολύ δύσκολο να κάνει κάτι, αλλά ο κόρη αν μιλάς για αριθμούς, μπούλο βλέπω από το Megalex. Όπω, ξαφνικά ανεβαίνει το επίπεδο. Βλέπεις εδώ το τη sick. Με το πολύ καλό σπόρο που έκανε ρολ. Τι ήταν αυτό. Day one, ρε. Day one. Θα κάνω dodge το project L κάνοντα ρολ μακριά. Καλή ιδέα. Ω, no text chase εδώ πέρα. Κάτι έπαθε το παιδί. Ω, πήγε το off stage fair, μα λέει. Εντάξει, το κλασικό drop of fair αυτό. Ακόμα και ο Χιόντο εδώ πέρα ξέρει ότι το κάνει αυτό ο Έλκο. Σταματάει το projectile με τα needles. The noob killer. Go, oh, nice, fair. Bunch of fish. Oh, παραλίγο ρε. Αυτό θα ήταν πάρα πολύ cool. Oh, no punish το αμπίρε. Αυτό, ο Megalex πρέπει να κάνει λίγο το punish game to improve και πιστεύω θα γίνει πολύ καλός παίκτης. Γιατί αυτή τη στιγμή το punish game του Megalex είναι πραγματικά ίδιο πούτσι. Ναι. Είναι πολύ κακό. Επίκως. Το neutral game του είναι και αυτό κακό. Αλλά το combo game του, άμα πάρει hit σε situation που αντιλαμβάνεται και είναι, ξαναζήσει, είναι respectable. Είναι respectable. Πολύ καλό. Αλλά όλο δεν ξέρω για πολύ καλό, αλλά είναι respectable. Δηλαδή ξέρει τα follow-ups. Αυτή είναι αυτό. Άμα πάρει ένα χιτάκι random, ξέρω εγώ, δεν ξέρει τι να κάνει μετά. Επειδή δεν έχει κάτι να σκεφτεί το επόμενο βήμα. Δουλεύει με μοτίβα, το οποίο δεν είναι καλό. Ναι, αυτό. Είναι habit παίχτη. Αυτό που είπαμε και πριν για το winners bracket. Για το προηγούμενο game του μεγάλο. Ωραία, fairs. Πάει για το. Τριν. Μπλοκάρει κατευθείαν. Πάμε για το. Α, δεν πήγε για grab, πήγε για dustbag. Θέλω να τελειώσει γρήγορα. Δεν έχουμε για πολλά να πούμε αυτή τη στιγμή. Βλέπουμε γενικά το neutral να. Μονόπλευρο δηλαδή. Φω, αυτό θα ήταν πολύ. Το read το διάβασε το Eldritch, αλλά έκανε drift away ο Megalex. Oh, nice. Γιατί? Καλό αυτό. Αλλά το RPG του Corin έχει και ένα hitbox λίγο περίεργο. Είναι σαν να καθυστερεί λίγο το αναπόφευκτο εκεί στο ledge. Δεν ξέρω αν είναι καλό. Ω, διάβασε το AirDodge. Ένα 0. 2-0. Ένα 0, ρε. Τα stocks, ρε. Α, 2 stock. Ναι. Easy 2 stock. Τσεκάρει τις πίστες ο Έλκος, έχει ξεχάσει. Κάνει ότι το σκέφτεται ρε παιδί μου. Ναι ρε φίλε, εδώ στο μέλε δεν ήξερε πως υπήρχε Fountain of Dreams όταν άρχισε να παίζει competitive. Fountain of Dreams! Τι πίστα είναι αυτή! Ωπα, πολύ καραγκιόζης ο Κωστάκης. Τι να πω για αυτό παιδί. Ως το έπαιζε μάγκες της, έπαιζε Falcon Dittos με εμάς χθες στο Μίλι, θυμάσαι. Καλά, έφαγε μια... Έπιασα, προετοίμαστος, δεν θα πω όχι. Με πήγε φανταστό και με ήλιξε στο πρώτο game. Μετά του έκανα το... Καλά, εμένα δεν μου πήγε τίποτα. Έμενε ουμπά, άμα είχαμε το δεύτερο μάθημα. Έλα τώρα, έλα τώρα να σχολιάσουμε, σε παρακαλώ. Ξέρω εγώ, έδινα τα στόξ για πλάκα. Τέλος πάντων, δεν θα μιλήσω για μιλή τώρα γιατί θες με σμάς 4 και Cloud, Bass και πάρει κανένα στόξ. Ή μπορεί να το γυρίσει, ποτέ δεν ξέρεις. Άλλαξε ταχύτητα τη μεγάλη τη πάντα, παρατήρησα παίζει πολύ πιο γρήγορα τώρα. Ναι, βασικά, δεν ξέρω, από όλου του DLC χαρακτήρε που παίζει ο Megalex, πιστεύω ότι ο Cloud είναι αυτό που ταιριάζει περισσότερο. Γενικά τώρα αυτό το μάτς παίζει πιο γρήγορα και πάλι. Nice. Wow. Αμπί για να μην φάει τον grab, follow up. Ω, ας το χείτο τέκτσες ο Έλκος. Νομίζω ήταν λίγο απροετοίμαστος για το rolling εκεί πέρα. Προσπαθεί να κάνει bait κάθε φορά εκείνο το περίεργο downbeat. Διαβάζει πολύ taking place ο Έλκος, ρε. Ναι, αυτό. Ωραίο δεν Trump. Δεν εκμεταλλεύεται το έτσι. Το... Καλά, το Trump ήταν super, την παραλάβει το έκανε το backer. Ναι, μπορούσε να κάνει ένα πολύ καλό backer. Ένα ναι, έστω. Το ναι είναι καλό του Cloud. Πιάνει πολύ φορά. Και βγαίνει και γρήγορα.
κάνεις εκεί πέρα πάνω στο πλατφόρμα με Galaxy? Καλή ερώτηση. Ποιος και τη βγει, ποιος και τη βγει. Ωου, εντάξει. Θα πάρει το στόκ. Κοίτα ρε. Θα το δώσουμε σε λάθος timing. Oh, nice, nice. Πολύ σπαμμέρι ο Έλικος γενικά στο Masters 4, αλλά αφού είναι consistent σπαμμέρι και ξέρει που κάνει plays στις κινήσεις του, εντάξει. Βασικά είναι λες και ξέρει πολύ καλά τι είναι safe σε αυτό το επίπεδο. Ναι, αυτό. Δεν το νοιάζει. Σπαμμάρι, αλλά σπαμμάρι safe πράγματα. Ναι, είναι safe. Δεν κάνει κάτι λάθος. Κάνει κάτι παρορμητικό, αλλά όχι λάθος. Και πολλά σύλληστοπες. Είναι ο μόνος παίκτης στην Ελλάδα που κάνει σύλληστοπες. Αν είναι ποτέ δυνατό. Και εγώ κάνω. Δεν το νοιάζει. Ναι, μπράβο. Ω, τι σκοτώνει. Και είναι και αρκετά μεγάλο ποστό για να μην φάει το follow από τον Derek. Ω, καλό τέκτης, αλλά ναι. Wow. Wow, upper. Nice. Easy. F-tilt έκανε μέσα DI με Galax, έφαγε το upper. Πολύ πιθανό. 2-0. Για λίγο νόμιζα ότι θα φανεί ένα στόχο. Καλό setup είναι αυτό. Στο F-tilt η Sika έχει πάρα πολλά setups. Αν κάνει μέσα DI, κάνει upper. Αν κάνει έξω DI, κάνει fair. Αν κάνει πολύ έξω DI, κάνει bump to fist. Δηλαδή τα καλύπτει όλα η Sika μετά από F-tilt. Δεν υπάρχει περίπτωση να κάνει drop. Αχα, αχα. Nice, nice. Game 3. Θα να Bowser από τον Έλκο. Θέλει να τον... Να τον ζεστάνει, να τον ζεστάνει. Να τον ακονίσει λίγο στα νίκια εκτός. Όλα αυτά τα spike που βλέπουμε. Ο Bowser πολύ tempo παίκτης, δηλαδή έχει ένα ρυθμό, άμα το σπάσει το ρυθμό, άντε γεια. Αλλά πάρα πολύ, είναι από τους πιο consistent Bowser που έχω δει. Είναι, ακολουθεί ever. Το flow, ακολουθεί το flow του Bowser, μα, το ξέρει τέλεια. Μα εντάξει, το να βλέπεις τη σκηνή του Elko άμα παρακολουθείς τη σκηνή γενικά δεν είναι κάτι τρομερό το να πεις ότι wow, ναι, τι τρελό. Ναι, είναι πολύ μέτρια ρε. Είναι η μέση σκηνή. Είναι national standards. Ναι, αυτό ακριβώς. Το να βλέπεις τη σκηνή του να πηγαίνει καλά είναι μόνο λόγω του ανταγωνισμού εδώ πέρα και το τι επίπεδο επικρατεί. Αλλά ο Bowser του πραγματικά είναι από τους καλύτερους Bowser που έχω δει παγκοσμίως. Δηλαδή... Αλλά ο Bowser είναι κακός χαρακτήρας. Είναι κακός χαρακτήρας, αλλά τον κάνει να δουλεύει τόσο καλά. Δεν είναι κακός χαρακτήρας που την έννοια ξέρεις, Kirby. Δεν τον επιλέγει σε σχέση με τη Sick. Ναι, αυτό αλλά για κάποιο έχει λόγο... κάποια follow-ups, τον buffering και λίγο. Ναι, αλλά και πάλι μόνο και μόνο επειδή είναι μεγάλος χαρακτήρας. Παίρνει μπουλό, α πούμε. Ναι, συνήθως. Αλλά ο Έλκος πιστεύω ότι με αυτό το χαρακτήρα θα πήγαινε πολύ καλά ακόμα και σε. Παγκόσμια στάδια. Επειδή. Oh, what the fuck. Wow, wow. Έλεγχο σου μπει σύστοψ, ρε. Ναι. Το σύστοπ είναι πάρα πολύ χρήσιμο εργαλείο. Ναι, και το γεγονό ότι κάνει το σκοπί εδώ πέρα. Άμα ο χαρακτήρα σου έχει disadvantage και δεν μπορεί να κάνει approach. Σύστοπ. GG. Παίρνει το grab, ρε. Εγώ παίρνει το AB. Γιατί ο Μπάζερ έχει AB το σύν. Πάει για το AB, read εκεί πέρα μεγάλη. Να μπει στο στόκ γρήγορα γιατί. Άμα φάει λίγο damage, ξέρει πως έχει χάσει, δηλαδή. Ωραίο option coverage από το Megalex. Wow. Unfortunate, unfortunate SD. Για χωνόταν να μην χάσει το stock το παιδί. Yeah, SSB commentator, unfortunate SD. GG3-0. GG3-0.